Λοιπόν, χάι σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά, ελπίζω να είχατε όλοι μια τέλεια μέρα μέχρι τώρα. Λοιπόν, guys μου, δεν ξέρω γιατί θα μιλήσουμε, θα κάνουμε ένα παρό. Λοιπόν, να κάνω μια παρέθεση για εκείνο που σκεφτόμουν. Λοιπόν, καταλάβεις αγάπη μου, ότι ο σκοπός σου είναι πιο μεγάλος στη ζωή όταν κάνεις υπομονή, εντάξει, όταν κάνεις υπομονή και δεν θέλεις να πάρεις τα πράγματα στα χέρια σου, δεν θέλεις να αλλάξεις εσύ κάποιες καταστάσεις που μεταχειρίζονται κάποιοι αρνητικά, εντάξει, δεν θα τις πάρεις εσύ στα χέρια σου, γιατί είσαι θεϊκόνον, είσαι κάτι έξτρα, εντάξει, είσαι κάτι έξτρα και αντί να μιλούν οι πράξεις σου αγάπη μου, μαζί με την ηρεμία που πλέον ενσαρκώνεις, γιατί είσαι εσύ είσαι η ηρεμία, εσύ είσαι η αρμονία, δείχνει αγάπη μου αυτός ο τρόπος προς τα έξω, πως είναι η προστασία σου από το Θεό και πίστεψε με, ο Θεός κάνει τα μαγικά. Η χάρη σου αγάπη μου φαίνεται από την ημέρα που σταμάτησες να θέλεις να βρεις το δίκαιο σου σε ανθρώπους που δεν είναι δίκαιοι, εντάξει, αφήνεις το Θεό και κάνει τη δουλειά για εσένα, οκ αγάπη μου. Λοιπόν, μισό λεπτό. Λοιπόν, αυτά. Αγάπη μου, καταλάβεις, δεν το καταλάβεις μόνο, βλέπεις ότι κάποιες μάσκες αγάπη μου πέφτουν από μόνες τους χωρίς να χρειαστεί να κάνεις κάτι. Μπορεί να σου ήταν άβολο να κάνεις υπομονή, μπορεί να ήταν άβολο να συγκρατηθείς, να μείνεις ήρεμος, αλλά αγάπη μου, πάντα η αλήθεια ξεδιπλώνεται, οι μάσκες πέφτουν, το ψέμα έρχεται στο φως, όταν δείξεις εσύ ποια είναι η χάρη σου, εντάξει, όταν δείξεις εσύ πως η χάρη είναι έχεις αγάπη μου και ότι δεν σε νοιάζουν οι χαμηλά οι ενεργειακοί ανθρώποι ή το τι θέλει το ψέμα να σε φορτώνει, ξέρω εγώ. Ο καθένας μπορεί να σκεφτεί ό,τι θέλει, ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει αγάπη μου, εντάξει, δεν είναι δική σου δουλειά να τους αλλάξεις αυτόν εδώ, εντάξει. Λοιπόν, αρχιερία, αγάπη μου, έκαμες πάρα πολύ υπομονή μέχρι να γίνεις αυτή η αρχιερία. Εσύ που με βλέπεις, μπορεί, δεν ξέρω αν σου αρέσει το ρόδι ή όχι, θα ξεκινήσεις να τρώεις ρόδι, εντάξει. Λοιπόν, έχει λίγες μέρες, εδώ κάπου το ρόδι μπάστη και λέντρο, συνέχεια ρόδι, είναι άσχετο, εντάξει. Λοιπόν, αγάπη μου, αυτή η υπομονή που έκαμες μέχρι να καταλάβεις πώς να γίνεις αυτή εδώ η κάρτα, μέχρι πώς να γίνεις η αρχιερία. Είσαι συγκρατημένος όπως λέω πάντα, ευχαριστώ που ήρθε αυτή η κάρτα, εντάξει, είναι ό,τι πρέπει για αυτό που έλεγα. Λοιπόν, θα δούμε με παρακάτω. Πλέον δεν θα σε αγχώνουν αγάπη μου κάποια αρνητικά πράγματα που θέλουν κάποιοι να σε φορτώνουν, αλλά δεν θα σε επηρεάζουν τα θετικά. Α, κάποιος μου έκαμε δώρο, κάποιος μου είπε κάτι καλό. Πίσω από αυτόν το καλό που σου λέει αγάπη μου δεν ξέρεις τι αποτελεσματικό έχει και τι λέει όταν γυρίζεις εσύ την πλάτη σου πίσω, εντάξει, clock it. Clock it. Αγάπη μου αυτήν την ευλογία της σταθερότητας, αυτόν το μήνυμα της σταθερότητας αγάπη μου, κάνεις το κάνεις γιατί είσαι εσύ συνδεδεμένος μέσα σου με ό,τι πρέπει. Ανακάλυψες τη μυστική συνταγή, αυτό ήθελα να πω πριν και ξεκίνησα να μιλώ για το ρόδι. Ανακάλυψες τη μυστική συνταγή αγάπη μου που σε κάνει είσαι η πιο σωστή επιλογή που θα πάρεις. Είσαι η πιο σωστή απόφαση που θα σου έχει καθαρό μέλλον. Αγάπη μου, εσύ που με βλέπεις, είσαι η πιο καλή επιλογή για επένδυση, εντάξει. Δεν έχει καλύτερη επένδυση από εσέναν αγάπη μου που με βλέπεις. Είσαι η καλύτερη επένδυση και καταλαβαίνεις ότι αυτός ο κόσμος, αυτή η διόραση που έχεις, αυτόν το ελιξίριο της ζωής αγάπη μου, σου γεμίζει τη ζωή με μια λαχτάρα, γιατί είσαι πιστός στο Θεό, είσαι πιστός με την πηγή. Δεν θέλεις να πιάσεις τις καταστάσεις της γης στα χέρια σου, εντάξει. Αγάπη μου, είσαι μια λαχτάρα όχι μόνο για τη ζωή σου, και για όσους είναι δίπλα σου, για όσους στέκονται δίπλα σου, για την οικογένεια σου, για τη ζωή σου, για τα συναισθήματα σου, για την κοινότητα σου.
για τον κόσμο σου, για τους φίλους σου, για ό,τι έχεις, εντάξει, είσαι μια λαχτάρα αγάπη μου. Και πάνω από όλα αγάπη μου, είσαι αγάπη μου, ο Θεός, η ενέργεια, η πηγή, το σύμπαν, λαχταρά για τις ανθρώπους σαν εσένα. Ξέρεις γιατί? Γιατί είσαι σπάνιο πλάσμα. Και αφού αγάπη μου ανακάλυψες τη μυστική συνταγή και ελέγχεις το ποιος είσαι, ελέγχεις αυτά που βλέπεις και δεν σε επηρεάζουν πράγματα της γης, είσαι ισορροπημένος μέσα σου, masculine, feminine. Όσον το κάνεις αυτόν αγάπη μου, θα έχεις εξουσία σε αυτά που βλέπεις. Εντάξει, αυτά που βλέπεις θα υλοποιούνται, γιατί είσαι αρχιερία, έκαμες τη δουλειά και προσπάθας αγάπη μου, ο εσωτερικός σου κόσμος, αυτή η ηρεμία που πρέπει να έχεις, που πρέπει να ενσαρκώνεις και αυτή η αρμονία, θα την αντανακλάω έξω σου ο κόσμος. Η πράξη σου, τα συναισθήματα σου, είτε η σκέψη σου, είτε το σπίτι σου, θα είναι συγυρισμένο, ξέρω εγώ, δεν θα ζεις μέσα σε χάος, ή το σώμα σου δεν θα ζει μέσα σε χάος, θα κάνεις ό,τι χρειάζεται, γιατί εσύ είσαι αρχιερία εδώ. Εντάξει, ό,τι χρειάζεται θα κάνεις. Κάτι αποφασούλες της γης, κάποια μηνύματα της γης που θέλα κάποιοι να σου στείλουν, ή ο παλιός σου εαυτός, ότι πρέπει να ξεσηκωθείς αρνητικά, ότι πρέπει να κάνεις έτσι, πρέπει να πεις του άλλου έτσι. Αγάπη μου, είναι πλέον στο παρελθόν. Ακούεις αγάπη μου τον εσωτερικό σου κόσμο. Εσύ που με βλέπεις όσο είσαι πάνω από τη γη, είσαι από κάτω από τη γη. Όσο είσαι μέσα αγάπη μου, είσαι και έξω. Είσαι αυθεντικός. Η διαφορά σου με τους άλλους είναι ότι είσαι αυθεντικός αγάπη μου. Και ότι άγιες κάποια πράγματα αγάπη μου που σε προδώναν, τα άφησες στο παρελθόν. Είτε αυτούς που δέχονταν λιγότερα και συμβιβάζονταν με λιγότερα, τους άφησες στο παρελθόν και καταλαβαίνεις ότι αυτή η αρνητική ενέργεια που κάποιοι θέλαν να σου στείλουν, είτε εσύ δεν αναγνώριζες την αξία σου στο παρελθόν, όλη αυτή η αρνητική ενέργεια αγάπη μου που ήθελε να έρθει πάνω σου, φεύγει μακριά, κάνει bounce, αναπηδά, πώς το λένε. Εντάξει, ό,τι θέλει να σου στείλει αρνητική ενέργεια πάει απευθείας πάνω του. Απευθείας πάνω του από εκεί που ήρθε. Εντάξει, clock it. Clock it. Αυτό είναι, λέει, ακριβώς. Πάεις μακριά αγάπη μου για μια άλλη στεριά, εντάξει, που θα έχει τροφή να τρώεις. Δεν θα είσαι στο πεδίο μάχης που σε θέλαν κάποιοι ή οι παγιές σου συνήθειες. Πάεις κάπου μακριά αγάπη μου, κάπου που θα είναι σε ειρήνη. Φεύγεις από τον πόλεμο, φεύγεις από το πεδίο μάχης, γιατί ακολουθάς τη διαίσθηση σου, τη θεία καθοδήγηση, το Θεό, το σύμπαν, την αλήθεια, να πάεις προς την αλήθεια. Εντάξει. Wow. Wow. Λοιπόν, δεν θα τις διαβάσω, θέλω να γυρίσω άλλες. Εντάξει, έτω που πάεις αγάπη μου. Έτω που πάεις. Με το σωστό λόγο και την αγάπη μου. Η αγάπη που έχεις μέσα σου, πλέον νιώθεις ότι αξίζεις. Λοιπόν, σταμάτησες να δίνεις μόνο αγάπη, πλέον έμαθες να λαμβάνεις και αγάπη, εντάξει. Δεν είσαι μόνο δίνω αγάπη τις περισσότερες φορές σε άσχετα πράγματα ή σε άσχετους ανθρώπους που ρουφούν από μένα όλη αυτή την καλοσύνη μου. Εκείνος αγάπη μου που παίρνει την καλοσύνη σου για δυναμία. Πού είμαστε? Μέχρι εδώ ήμασταν. Θα δει και το σκληρό σου το πρόσωπο. Θα καταλάβει ότι δεν ήσουν τελικά τόσο χαζός επειδή ήσουν πολύ καλός. Αυτός αγάπη μου που πήρε την καλοσύνη σου για δυναμία. Είτε επειδή ήθελες να βοηθήσεις, γιατί όντως ήθελες να βοηθήσεις. Και σε εκμεταλλεύτηκε, δεν θα έχει καλά ξεμπερδέματα. Εντάξει, δεν θα έχει καλά ξεμπερδέματα. Εσύ αγάπη μου βοηθάς κάποιον, θέλεις να βοηθήσεις κάποιον, ούτε για να το δουν οι άλλοι ότι βοηθάς κάποιον, ούτε για να σε τιμήσουν κάποιοι άλλοι δήθεν. Εντάξει, δεν έχεις αυτήν την έγνοια εσύ. Εσύ ό,τι κάνεις το κάνεις για εσένα, γιατί θέλεις να νιώθεις εσύ καλά. Είναι διαφορά σου με τους άλλους, εντάξει, που θέλουν να φαίνονται. Δεν υποκύπτεις αγάπη μου να πουλήσεις τον εαυτό σου, τις αξίες σου.
Για να σου δείχνεις κάποιον πρόσωπο. Εσύ ξέρεις ποιος είσαι. Είσαι αρχιερία, αγάπη μου, εσύ που με βλέπεις. Είσαι αρχιερία. Ταξίδι 1001. Mirror number 1001. Καθρεφτίζει. Καθρεφτίζεις. Να ξέρεις, αγάπη μου, ότι είσαι προστατευμένος από όλα τα κακά που θέλουν να σου στείλουν ή από αυτή τη σύγχυση που κάποτε έβαζες στη ζωή σου, το ότι πρέπει να ελέγξω την κατάσταση με τα χέρια μου ή με τον λόγο μου ή ξέρω εγώ ότι είτε να επηρεάσω κάποιον άλλον για να είμαι εγώ καλά. Όχι, αγάπη μου, καταλάβεις ότι η δικαιοσύνη και η ένωση, αγάπη μου, με το ποιος είσαι στα αλήθεια έρχεται μόνο κάτω από τη θεϊκή καθοδήγηση, με τη διαίσθηση σου. Πρέπει να φύγεις το φόβο από τη ζωή σου. Πλέον θα είσαι ανεξάρτητος. Πλέον, αγάπη μου, η διαίσθηση σου είναι τούμπανο και δεν θα προδώνεις τη διαίσθηση σου και τη διόραση σου. Wow, μια κάτω από την άλλη. Δεν θα τα προδώνεις αυτά για κάποιες μάχες που θέλουν κάποιοι άλλοι να νιώθεις. Είσαι θεϊκά προστατευμένος. Η ασπίδα του Θεού σε περικυκλώνει. Είσαι πιο ψηλά, 11-11. 11-11. Είσαι πιο ψηλά και η χάρη σου, αγάπη μου, φαίνεται. Αυτά τα εμπόδια, αυτές οι μάχες που θέλαν κάποιοι να σε κάνουν να διώσεις, λοιπόν, δεν μπορούν να σε αγγίξουν. Είσαι πολλά πιο ψηλά τους, αγάπη μου. Κάποιοι θέλουν μήνες, άλλοι χρόνια, άλλοι δεκαετίες για να σε φτάσουν. Εντάξει, δεκαετίες θέλουν να σε φτάσουν. Οκ. Λοιπόν, προφητικό ήταν αυτό. Κάποιοι θέλουν δεκαετίες να σε φτάσουν ή κάποιοι φάνε δεκαετίες μέχρι να βρουν αυτόν το 1% που κάνεις, μέχρι να ανακαλύψουν κάτι. Εντάξει, αυτή η δικαιοσύνη, αγάπη μου, μπαίνει στη ζωή σου γιατί πλέον είσαι φωτεινός. Έχεις αυτοπεποίθηση, νιώθεις ανεξάρτητος να δουλεύεις πάνω στα αποκτήματα σου, πάνω στις τέχνες σου, πάνω στον κόσμο σου, πάνω στις δικές σου σταθερότητες και είσαι προστατευμένος όσον το κάνεις αυτό, γιατί δεν σε επηρεάζουν κάποια γήινα πράγματα της γης, ή σαρκικές απολαύσεις, ή κουτσομπολίστικες απολαύσεις, ή ο διάβολος, αγάπη μου, που είναι στη γη ζωή, στο material world. Εντάξει, αυτό. Λοιπόν, αγάπη μου, όλον αυτό γίνεται γιατί επέρασες μέσα από τη μοναξιά, εντάξει, για να γίνεις αρχιερία, για να σαρκώσεις την αρχιερία και τη βασίλισσα των ραβδών, για να γίνεις το φως και το σκοτάδι, αγάπη μου, ταυτόχρονα, για να βρεις αυτήν την ισορροπία μεταξύ του σκότους και του φωτός, έπρεπε να περάσεις μόνος σου, εντάξει. Έπρεπε να βρεις τη γνώση που αναζητούσες μόνος σου. Τις απαντήσεις δεν σου τις έδωσε κανένας άλλος. Μόνος σου τις βρήκες μέσα σου, εντάξει. Και πίστεψε με, αγάπη μου, λοιπόν, κάτι ήταν να πω. Αγάπη μου, το σκοτάδι που έχεις μέσα σου προστατεύει το φως σου και μη φοβάσαι να το βγάζεις προς τα έξω. Είσαι ολόκληρος, δεν είσαι μισός. Το σκοτάδι που έχεις μέσα σου, αγάπη μου, προστατεύει το φως σου. Αυτή η σκιά που είσαι, αγάπη μου, ένα μυστήριο για τους άλλους, είσαι έναν άγνωστο για τους άλλους, είσαι κάτι μυστήριο. Γιατί δεν είσαι, αγάπη μου, όπως τους άλλους που τρέχουν από πίσω από κάτι περιπτωσούλες για να βρουν το δίκαιο τους μέσα από ανθρώπους ή πράξεις ή καταστάσεις. Εσέναν το δίκαιο σου, αγάπη μου, σου το δίνει η Θεία Καθοδήγηση, σου το δίνει ο Θεός, γιατί έχεις τεράστια χάρη σε αυτήν τη γη και στον πνευματικό κόσμο. Και σε όποια διάσταση, αγάπη μου, έχεις χάρη και εξουσία, σε όποια διάσταση να επιλέξεις να δουλέψεις. Κάποιοι που σας τα κάνετε πολλές διαστάσεις ταυτόχρονα, γιατί μπορείτε κάπως έτσι, αγάπη μου, μπαλανσάρουν οι ζυγαριές της ζωής σου. Κάπως έτσι, αγάπη μου, το σκοτάδι βοηθά το φως σου. Και το φως σου, αγάπη μου, βοηθά το σκοτάδι σου. Είσαι ένα με το ποιος είσαι. Εντάξει. Είσαι αρχιερία. Λοιπόν. Είσαι ένα μυστήριο για τους άλλους. Για όσους δεν έχουν μάτια να δουν. Δεν είσαι μόνο ένα μυστήριο για τους άλλους. Wow. Έχω φεγγάρι, πύργων και 3 κύπελα. Βασίλισσα των κυπέλων.
Αγάπη μου, είσαι ένας σεισμός για τους άδικους. Κάμνεις, αγάπη μου, στο διάβα σου, αγάπη μου, φωτίζεις, όπου περνάς φωτίζεται, εντάξει, όπου περνάς φωτίζεται και ότι δεν είναι με το Θεό, όπου περνάς, αγάπη μου, γκρεμίζεται, είσαι ένας σεισμός, είσαι ένα μυστηριώδης σεισμός που γίνεται υπόγεια, εντάξει, δεν έχεις την ανάγκη να το κάνεις ή να επηρεάσεις κάποιον που δεν έχει μάτια να βλέπει. Είσαι μυστήριο, αγάπη μου, για όποιος ζει μέσα στο σκοτάδι, για όποιος ζει μέσα στο φως, είσαι η αλήθεια που έψαχνε, εντάξει, αγάπη μου, να ξέρεις ότι αυτό το μυστήριο και αυτή η γερή δομή που έχεις με το χαρακτήρα σου, με τη ζωή σου, με τα συναισθήματα σου, θα διώχνει μακριά ό,τι συνεργασίες δεν ήταν για σένα, ό,τι συνεργασίες ήταν του διαβόλου, αγάπη μου, θα τις διώχνει μακριά. Και όσα άτομα, αγάπη μου, αναγνωρίζουν το φως σου ή όσα άτομα έχουν το φως μέσα τους, θα έρχεστε πιο κοντά. Άτομα που είναι τα ίδια μυστήριο, άτομα που είναι τα ίδια σεισμοί όπως εσένα, αγάπη μου, θα ελκύεται το ένα το άλλο, εντάξει. Και ξεχωριστά αλλά και μαζί θα χτίζετε κάτι τέλειο, αρμονικό, που θα νιώθετε καλά όλοι, εντάξει. Θα έρχεται εις άξιον παρεδόση με τις αδελφές ψυχές σου, εντάξει. Είτε είναι φιλίες, είτε είναι συνεργασίες, είτε είναι ρομαντικές σχέσεις, εξαρτάται τι χρειάζεται ο καθένας. Ο Θεός, αγάπη μου, δεν σου στέλνει τι θέλεις στη ζωή, σου στέλνει τι χρειάζεσαι, εντάξει. Δεν σου στέλνει τι θέλεις, σου στέλνει τι χρειάζεσαι, γιατί έχεις υπομονή, εντάξει, και έχεις χάρη. Δεν προσπαθείς να μεταλλάξεις κάποιες αλήθειες και να αλλάξεις τη γνώμη κάποιων άλλων. Ό,τι είσαι, αγάπη μου, θα το ελκύσεις, αν είσαι άντρας. Και ό,τι είσαι, αγάπη μου, θα το μαγνητήσεις, κοριτσάρα μου, εντάξει. Γιατί έμαθες να αγαπάς τον εαυτό σου. Wow! Έμαθες να αγαπάς τον εαυτό σου. Έμαθες να λαμβάνεις αγάπη, όχι μόνο να δίνεις. Όχι μόνο να δίνεις αγάπη και σημασία, εντάξει. Αγάπη μου, αυτή η σημασία και αυτόν το πάθος που έχεις πλέον για τη δική σου κουπά, για τη δική σου ζωή, σου πάει γάντι. Αυτή η παθιασμένη ευλογία, αγάπη μου, μπαίνει στη ζωή σου, γιατί υπήρχαν οι προδότες και οι κλέφτες, εντάξει. Λοιπόν, σου δίνει αυτή η προδοσία, αγάπη μου, και αυτή η ενεργειακή και φυσική κλέφτες που σου εκλέβαν, ή ακόμα αν είσαι κάποιος που έκλεβε που τον ίδιο του εαυτό, αγάπη μου, θα καταλάβεις ότι η τύχη σου είναι δική σου. Εσύ θα γυρίζεις τον τροχό της τύχης σου. Και όσο γυρίζεις τον τροχό της τύχης σου προς τη δική σου κατεύθυνση, με τη φόρα που θέλεις, και όσο μπορείς ένα βήμα τη φορά, ας είναι και αργά και σταθερά, δεν έχει πρόβλημα. Όσον το κάνεις αυτόν, αγάπη μου, η τύχη θα είναι με το μέρος σου. Η θεά τύχη, αγάπη μου, η θεά τύχη θα είναι με το μέρος σου. Clock it. Εντάξει, λοιπόν. Thank you very much. That was my message for today. Ελπίζω αυτό το μήνυμα εδώ να ήταν έστω και για έναν από εσάς. Στο επανειδήνας. Message.